Το πολύτροπο είναι απλά τρόπος ζωής. Το πολύτροπο είναι μια ιδέα περισσότερο από μια ομάδα, η οποία οφείλεται στον δημιουργό, στον κύριο Ιωάννη Καϊμάκη. Ο πολύτροπος σήμερα μετράει 22 χρόνια ζωής. Το περίεργο είναι ότι ξεκίνησε ως ομάδα αναγεννησιακής μουσικής. Αυτό βέβαια κράτησε ένα χρόνο. Είναι μια μουσικοθεατρική ομάδα η οποία ασχολείται με την ελληνική παραδοσιακή μουσική, γενικότερα τη διάδοση του πολιτισμού και την αναβίωση των εθνών. Πάω τώρα τυχαίνει να πάω σε μια πρόβα που παίζουμε από την αρχή μέχρι το τέλος παιχνίδια μουσικοθεατρικά, θεατρικά, του μυαλού του καθενός, δεν ξέρω. Πάντως πέρασα τόσο ωραία μετά την πρόβα που ξαναπήγα. Βασικά είναι μια κατάσταση στην οποία μαθαίνεις να συμπράττεις, να συμβιώνεις με τους άλλους και να εκφράζεσαι μέσα από αυτό. Το θέμα με τον πολύτροπο είναι ότι δεν μπορείς και πολύ εύκολα να το περιγράψεις εδώ σε μια κάμερα. Δεν μπορείς να πεις και πάρα πολλά πράγματα για τον πολύτροπο. Το πολύτροπο όντως δηλαδή είναι μια ομάδα που υπάρχει 20 κάτι χρόνια. Είναι μια ομάδα που περάσανε εκατοντάδες άνθρωποι. Είναι μια ομάδα που τραγούδισε πάρα πολλά τραγούδια. Είναι μια ομάδα που έχει κάνει 10 πόσες παραστάσεις από τότε που μπήκα εγώ. Είναι μια ομάδα η οποία λειτουργήσε πάντα, κάθε στιγμή, με τους ανθρώπους που ήταν εκεί πέρα να τη στηρίξουν και πάντα έκανε πράγματα να συμβαίνουν έτσι απλά. Επειδή υπήρχε κέφι, επειδή υπήρχε διάθεση, επειδή υπήρχε μεράκι για δουλειά κτλ. Και νομίζω ότι ένα καθοριστικό κεφάλαιο της ομάδας είναι τα ταξίδια. Ταξίδια, μεγάλα ταξίδια, ωραία ταξίδια, πολλά ταξίδια. Περιοδίες σε διάφορες χώρες της Ευρώπης. Ένας θεατής σε ένα μυρολόι άρχισε να κλαίει και δημιούργησε μια τόσο μεγάλη, πώς να το πω, συγκίνηση σε εμάς που παίζαμε, που μας πιάσαν τα κλάματα πάνω στη σκηνή. Νομίζω δεν θα ξεχάσω μια τάκα μιας κυρίας έτσι ηλικιωμένης μετά από μια παράσταση που ήρθε πραγματικά με όλη την ψυχή και μας είπε «Να είστε καλά παιδιά μου δώσατε 20 χρόνια ζωής». Σε εκείνη την παράσταση άρχισε να συμβαίνει έτσι αυτό που λέει και καμιά φορά ο Καϊμάκης, ότι όταν πατάς το σανίδι, εωρείσαι. Το τελευταίο χρόνο ήταν λίγο μονότονα. Όλο έπρεπε να μιλάω για τον πολύτροπο. Λοιπόν. 32-23, Νικό, Τάκη, Κώστα, Φώτα. Κοίτα,
δεν είναι το θέμα πώς βιώνω εγώ την αλληλεπίδραση με το κοινό. Το θέμα είναι πώς βιώνει το κοινό την αλληλεπίδραση μαζί μας. Εκεί είναι το θέμα. Κανείς δεν χάνει ένα ταξίδι του Πολυτρόπου. Γιατί έχει πολύ ωραίο φαγητό. Το μουσικό Πολύτροπο. Εσύ λες τώρα. Είναι μια ομάδα. Γιατί γελάει. Το κρατάμε.